Όταν γνώρισα τις μέλισσες που ασχολήθηκα πολύ, εκεί πίστεψα παραπάνω στο Θεό, γιατί λέω αυτό είναι όντως θαύμα. Δεν μπορεί να δημιουργήθηκε στην τύχη αυτός ο οργανισμός. Κάποιος το δημιούργησε. Είναι το τέλειο η μέλισσα. Είναι το τέλειο, ειλικρινά. Γιώργος Καραφιλίδης, 45 ετών, παραγωγός βιολογικού μελιού. Ήταν το βράδυ της 21ης Αυγούστου. Το προηγούμενο βράδυ παντρευόμουν, γι' αυτό δεν πήγα νωρίτερα. Παντρεύτηκα 20 Αυγούστου και λέω θα πάω αύριο να τις πάρω, αλλά δεν πρόλαβα. Ήταν τα μελισσάκια όλα εδώ στην Κύρκη, στο χωριό επάνω που πήγατε. Ήταν εκεί 274 κυψέλες. Πήγα το βράδυ της Δευτέρας στις 21 Αυγούστου, γιατί η φωτιά ερχόταν πάρα πολύ γρήγορα. Ήταν απίστευτο, δεν φωτιά, δεν ήταν φωτιά. Δεν ξέρω πώς θα το πω. Δημιουργούσε και ένα μικρό κλίμα. Και πήγα να ξεκινήσω να βάλω στο φορτηγό όσες μπορώ παραπάνω. Πρόλαβα 54 κυψέλες να σώσω. Έφυγα από πίσω δρόμο όπως σας είπα, και γιατί είχε φτάσει πολύ κοντά η φωτιά και τα υπόλοιπα μείνανε εκεί δυστυχώς, 220 κυψέλες. Αυτή τη στιγμή σε καμένες περιοχές η μέλισσα είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει. Δεν υπάρχει κάτι, δεν μπορεί κάπως αλλιώς να γίνει. Δεν υπάρχει τεχνητή γονιμοποίηση. Τυχαία, όπως είπαμε, με τον αέρα, με τον πολύ αέρα που θα μεταφέρεται από η γύρι από ένα λουλούδι στο άλλο. Τυχαία. Η μέλισσα αυτή τη στιγμή είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει, και πόσο μάλλον που κάηκε και οι άγριες μέλισσες. Υπάρχουν πάνω από 1200 άγριες μέλισσες ήδη που γονιμοποιούν το δάσος. Αυτές όμως κάηκαν τώρα στη φωτιά γιατί ήταν μέσα στα πυκνά οι φωλιές τους. Έτσι όπως είμαστε αυτή τη στιγμή είναι πολύ καλύτερα από ό,τι υπήρχε από άποψη άνοιξης, διότι όλα αυτά τα μεγάλα τα δέντρα, το πεύκο και το πουρνάρι, από ό,τι καταλαβαίνουμε και από ό,τι μας το είχαν πει και κάποιοι καθηγητές, ότι το λουλούδι θα είναι διαφορετικά, δηλαδή υπάρχουν λουλούδια που δεν τα έχουμε δει ποτέ άνοιξη. Από ό,τι καταλαβαίνω και εγώ είναι ότι δεν τραβάνε όλες αυτές οι ρίζες στο νερό και έχει ξαναγεννηθεί η φύση και δείχνει ότι θα είναι στο καλύτερο. Έτσι, τα πρώτα στοιχεία που μας δείχνει είναι αυτό. Οι μέλισσες μας το δείχνουν δηλαδή αυτό, οι μέλισσες είναι εντυπωσιασμένες. Το δείχνουν και με την ποσότητα που φέρνουν σε γύρι αυτή τη στιγμή που ακόμη είναι νωρίς για τον Εύρο που βρισκόμαστε, έτσι. Είναι νωρίς, είμαστε ψηλά. Την ποσότητα γύρις και μέλι που φέρνουν σε προηγούμενες χρονιές δεν υπήρχε σε αυτή την ποσότητα. Η βασίλισσα μέσα κεντάει, έτσι το λέμε εμείς, γεννάει ασταμάτητα, που σημαίνει ότι έχει πολλή τροφή για να ταΐσει το γόνο της. Οπότε αυτή τη στιγμή η μέλισσα μας δείχνει ότι είναι η καλύτερη άνοιξη τα τελευταία 8 χρόνια που θυμάμαι εγώ, πιο πριν δεν θυμάμαι. Ο παππούς μου έλεγε, όταν τον έλεγα, το έκανα εγώ κάποιες ερωτήσεις και ως παιδί, ξέρω εγώ πώς το κάνει αυτό, και με κοιτούσε έτσι και με έλεγε: όταν μιλήσει η βασίλισσα θα σου πω. Ακόμη και ο μελισσοκόμος που νομίζει ότι τα ξέρει όλα, που είναι 40 χρόνια μελισσοκόμος, κάποιες φορές τυχαίνει, σηκώνει, βλέπει και λέει: τώρα τι έγινε. Δεν ξέρει κανείς, μόνο αυτός που την έκανε.